Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο τεκμήρια θεογονίας. Πριν ξεκινήσουμε, να ανακεφαλαιώσουμε πολύ περιληπτικά τη θεογονία μέχρι εδώ και για όσους θέλουν περισσότερες λεπτομέρειες μπορούν να ανατρέξουν στα ανάλογα βίντεο της σειράς. Και μην ξεχνάτε, υποστηρίξτε το βίντεο κάνοντας like, την έρευνα αυτή αφήνοντας το σχόλιο σας κάτω από την περιγραφή και τη μοναδική αυτή ανακάλυψη και αποκάλυψη ακολουθώντας το κανάλι αυτό. Όσοι το καταλαβαίνουν το πόσο σημαντική είναι αυτή η αποκάλυψη, θα έπρεπε να το είχαν κάνει ήδη χωρίς δεύτερη σκέψη. Για τους υπόλοιπους, καλή αφήμνηση να έχετε από το σκονταδισμό. Ο Ουρανός πρώτος εξουσίασε τον κόσμο αυτόν και παντρεύτηκε τη Γη, με την οποία απέκτησαν τους εκατόχειρες και μετά τους Κύκλοπες. Αλλά αυτούς, ο πατέρας τους ο Ουρανός, τους έδεσε και τους έριξε στα Τάρταρα, ένα τόπο σκοτεινό στον Άδη που έχει απόσταση από τη Γη όσο και ο Ουρανός από τη Γη. Μετά από αυτούς, η Γη και ο Ουρανός απέκτησαν τους γνωστούς σε όλους μας Τιτάνες. Και έτσι, όπως η Γη ήταν αγανακτισμένη με τον Ουρανό που έριξε τα παιδιά της στο Τάρταρο, γεννάει τον Αδάμαντα και καταστρώνει σχέδιο εναντίον του, το οποίο και αναλαμβάνει να το κάνει πράξη ο Τιτάνας Κρόνος. Έτσι, εκτελώντας το σχέδιο οι περισσότεροι από τους Τιτάνες με αρχηγό τον Κρόνο, ευνοχήσανε τον Ουρανό και από το αίμα του και τους αφρούς του εδίου του γεννήθηκε η Αφροδίτη, οι Ερηνείες, οι νύμφες Μελίες και οι Γίγαντες. Μετά τον ευλογισμό του Ουρανού, τους δίνεται το όνομα Τιτάνες από αυτόν, καθώς και η προφητεία του, πως θα πληρώσουν για αυτή τους την πράξη. Μην ξεχνάμε πως και εμείς είμαστε κατά το ίμιση Τιτάνες και αυτό είναι το φθαρτό μας σώμα, ενώ η ψυχή μας είναι αθάνατη. Κάπου εδώ συνεχίζουμε τη θεογονία μας με το παρόν βίντεο. Αφού λοιπόν οι Τιτάνες πήραν την εξουσία στα χέρια τους με αυτόν τον τρόπο, την παρέδωσαν στον Κρόνο και επανέφεραν τα αδέρφια τους από τα Τάρταρα. Ο Κρόνος παντρεύτηκε την Τιτανίδα Ρέα και απέκτησε μαζί της τους Ολύμπιους θεούς. Αλλά επειδή η Γη και ο Ουρανός προφήτεσαν ότι θα του αφαιρέσει την εξουσία κάποια από τα παιδιά του, παραφύλαγε και κατάπινε τα νεογέννητα βρέφη του μόλις το καθένα κατέβαινε από την ιερή κοιλιά της Ρέας στα γόνατά της. Πρώτη λοιπόν κατάπηκε την Εστία, μετά τη Δήμητρα και την Ήρα με τα χρυσά πέδιλα και μετά τον δυνατό Πλούτονα, τον Άδη που κατοικεί στο πάλατι του κάτω από τη Γη και έχει ανελαίτη καρδιά και τον Ποσειδώνα, τον βροντερό γεωσίστη. Οργισμένη όμως η Ρέα για το χαμό των παιδιών της, τον καιρό που έτυχε να ηγεμονεί το Δία, τον πατέρα Θεών και ανθρώπων, παρακαλούσε τους αγαπημένους της γονείς, την Γαία και τον γεμάτο αστέρια ουρανό, να σκεφτούν έναν τρόπο για να γεννήσει κρυφά τον αγαπημένο της γιο, για να πάρει εκδίκηση για τον πατέρα της και τα παιδιά της που τα κατάπινε ο δόλιος Κρόνος. Αυτοί άκουσαν με μεγάλη προσοχή την αγαπημένη τους θυγατέρα, πίστηκαν και την έστειλαν στην Λίκτο, τον πλούσιο τόπο της Κρήτης, και τον δέχτηκε η πέλωρη Αιγαία μέσα στην πλατιά Κρήτη να τον θρέψει και να τον φροντίζει. Γεννά λοιπόν στο άνδρο της δίκτυς το Δία και το δίνει να τον αναθρέψουν οι Κουρίτες και οι νύφες Αδράστια και Ήδη, κόρες του Μελισσέα. Αυτές το τρέφανε με το γάλα της Αμάλθειας και οι Κουρίτες, ένοπλοι μέσα στο άνδρο, φιλούσαν το βρέφος χτυπώντας τα δώρατα με τις ασπίδες τους για να μην ακούσει ο Κρόνος το κλάμα και τις φωνές του παιδιού. Στη συνέχεια, η Ρέα σπαργάνωσε μια μεγάλη πέτρα και την έδωσε στον Κρόνο να την καταπιέσει να ήταν το νεογέννητο βρέφος τους, και εκείνος, αρπάζοντάς τη στα χέρια του, την έριξε ο δύστιχος στην κοιλιά του. Επειδή ο Ζεύς γεννήθηκε τέλειος και μεγάλωναν γρήγορα οι ορμοί και τα λαμπρά μέλη αυτού του άρχοντα, έλαβε τη Μύτιδα για συνεργό του, την κόρη του ωκεανού, η οποία έδωσε ένα φάρμακο στον Κρόνο και αφού πρώτα ξέρασε τον λίθο, την πέτρα που είχε σπραγανώσει η Ρέα για να τον ξεγελάσει, στη συνέχεια ξέρασε και τα παιδιά που είχε καταπιεί, τα αδέρφια του Δία, τους Ολύμπιους θεούς. Ενώ το λίθο, ο Ζεύς το στήριξε στην πλατιά γη της Αγίας Πυθώνες, στις πλαγιές του Παρνασσού, στους Δελφούς, σημάδι για το μέλλον να το θαυμάζουν οι θνητοί άνθρωποι. Κάπου εδώ θα κλείσουμε και αυτό το βίντεο θεογονίας, γιατί μετά από αυτό ακολουθεί η τιτανομαχία. Η μάχη μεταξύ των Ολύμπιων θεών με τους Τιτάνες για την καθιέρωση της εξουσίας ανάμεσα στους θνητούς και στους αθάνατους θεούς. Να ενημερώσω με τη σειρά μου πως από εδώ και έπειτα είναι αρκετά δύσκολη συνέχεια της ιστορίας με τις ανάλογες μυθογραφίες, αλλά όχι και κατόρθωτη. Και επειδή θα πάρει χρόνο να βγει η μυθολογία σωστά και όχι βιαστικά, μπορείτε να βλέπετε τις αυτοτελείς μυθογραφίες, καθώς πολλές θεότητες, ήρωες και ιστορίες κάνουν την εμφάνισή τους στη σειρά αυτή, και όταν με το καλό συμπληρωθούν οι πληροφορίες και οι μυθογραφίες, θα εμφανίσω κάποιο τεκμήριο θεογονίας ολοκληρωμένο σαν ιστορία. Ως τότε, ελπίζω να απολαύσατε ακόμη ένα βίντεο που αποδεικνύει τη μήτρα των πολιτισμών, αλλά και να μάθατε κάτι που δεν θα το μαθαίνατε από πουθενά αλλού. Καλή δύναμη σε όλους, ευχαριστώ για τον χρόνο σας και τα λέμε ξανά σε επόμενο βίντεο.